στείλεις ελεύθερο. Θα σου πάρει το... Μάλλον θα στείλει αγώνος, Jo. No ne, že to nestí, on mě kousne už u něho. Θα στο κλέψει και θα τον πεις ατάκι κάτι για να κάνει την επίθεση. Μπορώ. Ο Μαρσέλο τη βρίσκει μόνος του αυτό. Jsme nechtěl praštit. Στο κεφάλι του το ρίξε. Σήκωσα την πιτσαντέκη. Řekni συγγνώμη. Συγγνώμη. Θέλω εγώ φίμπρο. Εντολή πρέπει να πεις. Teď přepadnu ze zadu. Θα έρθει πίσω σου. Τώρα ξέχασες την εντολή. Είναι καλό να το λες συνέχεια. Ατάκι, ό,τι έχεις εσύ. Ωραία, το λέω. Όταν είναι να δαγκώσεις σκύλος, θα θέτει με εντολή να δαγκώσει. Απλώς να ακούγεται να το έχει ο σκύλος λίγο. Πού είναι τα λεφτά! Συγγνώμη! Συγγνώμη! Aus! Όχι! Μπορείς να τον ψάξεις άμα θέλεις, να του πάρεις κάτι, σαν να του φέρεις. Κάνε το έλεγχο, Δημήτρη. Σαν έλεγχο. Έλεξε τον. Όχι αυτό. Αλλά εσύ μιλάω λίγο πίσω για μένα. Αυτό. Κάνε πίσω. Και πάρε αυτό. Αυτό το σκύλο μείνε. Αλλά πίσω εσύ. Όχι! Γεια! Aus! Το ίδιο εγώ όχι κάνω σε αυτό. Αυτά χέρια πάνω. Δημήτρη, έφυγε! Δεν πειράζει, το ίδιο σκύλο εδώ κάτσε. No! Κάτσε πάω κοντά στο σκύλο. Εσύ, το σκύλο. Řekni, že mě prohledal jakože a že jdem na policajt se zastavit. Είναι ότι... Και μετά πάμε αστυνομία, μπλα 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 αυτό. Ale že chce takové, jako, že když ho napadne někdo. Ne, přece no. To chce? Ať zařvu, ať ho pustí, Verčo. Ať zařvu, ať ho pustí. Όταν χωνέψει... Aj! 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 Και τους δύο εδώ, αλλά το θέμα είναι... Μπράβο νερό, μπράβο! Μπράβο! Μπράβο νερό! Μπράβο! Αλλά πώς το ελευθερώνει. Νερό, άους. Όπως είναι αυτό. Να ξεκουμπώσω αυτό. Ή και οι δύο μαζί, ο ένας κτλ. Οπότε όταν έχω το λουρί... Ο ένας φαίνει. Πρέπει να το ξεκουμπώσω όμως και να φύγει ο ένας στο λουρί. Όχι.
Ένας χωρίς μουρί και ο άλλος με τον μουρί. Ναι, αυτό λέω, αυτό κάνουμε τώρα. Αλλά δεν θέλω να ξέρω πόσο. Ή πρέπει να τους έχουμε δύο. Οπότε τους αφήνουν τον καθένα ελεύθερο. Χάι, πάμε! Χάι! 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 Σιγά σιγά το λέξω, ξέρεις. Aus. Sit. Μπράβο. Καλό. Ποιο? Τέλος! Που έχει και 2-3 θέσεις πιο πέρα, αν έχει και ένα.